Υπάρχει όμως και ένας άλλος μύθος ή πραγματικότητα που θα μας τον λύσει σήμερα. Για να μην μου φύγουν τα extension, δεν πλένω τα μάτια μου. Θέλω να καλωσορίσω σήμερα την κυρία Θεοδωροπούλου που βρίσκεται σε αυτό το podcast και θα μας λύσει πάρα πολλές απορίες. Δεν είναι μόνο δικές μου, είναι του κόσμου. Ξέρω ότι είσαι μία επιστήμονος που είσαι εξειδικευμένη. Ξέρω ότι είσαι επίκουρη καθηγήτρια. Στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου του Μπρίστολ συνεχίζεις πλέον και στην Ελλάδα, στον Όμιλο Υγεία και στο Ερίκος Δινάν χειρουργείς. Μου είπες σε πολύ δύσκολες παθήσεις, καταρχήν καταράχτη και σε όλες τις αυτοάνωσες παθήσεις του αμφιβληστροειδή. Τα είπα σωστά? Σωστά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σε επέλεξα για αυτό το podcast. Θεωρώ ότι οι γνώσεις σου έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που ασχολούμαι με την ομορφιά, αλλά θεωρώ ότι η υγεία πρέπει να προηγείται. Οπότε η πολύ σωστή ενημέρωση από μένα και κατ' επέκταση στους ανθρώπους που ακολουθούν όχι την ιατρική, αλλά την αισθητική, πρέπει να προηγήσει και πρέπει να μας δώσει πολύ σωστές κατευθύνσεις. Πήρα το θάρρος για τον Ενικό, γιατί μου είσαι πολύ οικία. Αν μου το επιτρέπεις, θα ήθελα να συνεχίσουμε έτσι. Βεβαίως. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θέλω πριν ξεκινήσουμε να μου πεις και εσύ 2-3 πράγματα για σένα, να ξέρουμε με ποιον άνθρωπο μιλάμε, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ βασικό. Ευχαριστώ πολύ, Μαρία, για όλο αυτό τον πρόλογο. Σήμερα σε καλωσορίζω στο ιατρείο μου. Κανάρι 23 στο Κολονάκι, στο κέντρο της Αθήνας. Πολλές εύστοχες όλες οι ερωτήσεις σου. Πραγματικά υπάρχει δυστυχώς μία άγνοια έξω. Πολλοί φοβούνται, πολλοί από την άλλη δεν φοβούνται και καθόλου. Και ορθά θεωρώ σε οτιδήποτε αισθητικό και μη κάνουμε στην περιοχή γύρω από τα μάτια. Χρειάζεται όλοι να είμαστε ενήμεροι και οι άνθρωποι που το κάνουν, όπως εσύ, με ή χωρίς τη συμβουλή ενός οφθαλμιάτρου. Το πρώτο πράγμα που θέλω να ξεκινήσω είναι αν είναι μύθος η πραγματικότητα για τα UV lashes extension σε σχέση με την κακοήθεια. Νομίζω ότι θα είμαι απόλυτη και θα πω ότι είναι μύθος. Και στην πορεία θα εξηγήσουμε τους λόγους, αλλά δεν θέλω να μιλήσω ενδιάμεσα ή διπλωματικά, γιατί ξεκάθαρα αυτό είναι μύθος. Και θέλω να ξεκινήσουμε λίγο γενικότερα για το UV. Όλοι το φοβόμαστε το UV, όλοι μιλούμε για τα φίλτρα κατά το UV, όλοι λέμε πω θα πάθουμε καρκίνο από το UV. Ωστόσο, το UV ακτινοβολία, όπως όλα, έχει βλαβερές επιδράσεις στον οργανισμό μας και ευεργετικές επιδράσεις στον οργανισμό μας. Και ας πούμε το πιο απλό, ότι όλοι μας παράγουμε τη βιταμίνη D επειδή εκτεθέμαστε στο τόσο πολύ επικίνδυνο ήλιο με τη τόσο πολύ μεγάλη έκθεση στο UV. Οπότε, αν δεν είχαμε έκθεση στο UV, απλά δεν θα παράγαμε βιταμίνη D. Οπότε, θεωρώ ότι στα όλα πρέπει να υπάρχει το μέτρο και σε όλα θα πρέπει να υπάρχει η κατάλληλη προστασία. Μπορούμε να προχωρήσουμε συγκεκριμένα όσον αφορά τη τεχνική με τα UV lashes, αλλά πρώτου πάμε συγκεκριμένα σε αυτή την τεχνική και πούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Τα πιο κοινά που χρειάζεται να ξέρει ο κόσμος είναι ότι όλοι φοβόμαστε ότι θα εκτεθούμε και θα πάθουμε καταράκτη ή θα εκτεθούμε και θα πάθουμε πάθηση στην οχρά κοιλίδα. Μία πάθηση στην οποία έχω και εξειδίκευση και προσωπική πατέντα κιόλας για θεραπεία για την οχρά κοιλίδα. Στο διδακτορικό μου παρουσίασα ότι είναι απαραίτητη η προστασία με γυαλιά ηλίου και με καπέλο και αυτό είναι αρκετό για να μας προστατεύσει. Οπότε απλά δεν κοιτάζουμε τον ήλιο κατάματα, αλλά εκτιθέμεθα με προστασία καπέλο και γυαλιά ηλίου. Άρα μόνο αυτό φτάνει. Μόνο αυτό φτάνει. Μόνο αυτό φτάνει. Ακριβώς, για να μπορούμε να έχουμε και τις ευεργετικές ιδιότητες, όπως είπα πριν. Και όσον αφορά τις παθήσεις της οχράς κοιλίδας και τα λοιπά, χρειαζόμαστε την κατάλληλη προστασία όταν κάνουμε επεμβάσεις με UV γύρω από τα μάτια. Άρα εσείς κάνετε επεμβάσεις, γιατί να πω ότι είσαι χειρούργος οφθαλμίατρος, κάνεις επεμβάσεις στα μάτια με μέθοδο UV. Ακριβώς. Υπάρχει και μια συγκεκριμένη για την πάθηση της ξηροφθαλμίας, για την οποία μπορούμε να μιλήσουμε και πιο συγκεκριμένα. Απλά θεωρώ ότι το βασικό για το οποίο πρέπει να μιλήσουμε είναι ότι το πρόβλημα στους ανθρώπους που τελικά έχουν κάποια συμπτώματα μετά την εφαρμογή όλων αυτών των τεχνικών δεν ξεκινά από την εφαρμογή του UV της συγκεκριμένης κόλλας, αλλά μάλλον ξεκινά από το ιστορικό τους και από τη μια καλή εξέταση προτού έρθουν σε εσένα για να κάνουν την κατάλληλη τεχνική. Αυτό δηλαδή θέλω να τονίσω.
Σήμερα όλοι μας πάσχουμε από την ξεροφθαλμία. Η ξεροφθαλμία πια είναι νόσος. Οπότε, αν σου έρθει μία κοπέλα η οποία έχει μία έξαρση ξεροφθαλμίας και της κάνεις UV eyelashes και στη συνέχεια έρθει με πολύ κόκκινα μάτια, δεν φταίνε τα UV lashes, αλλά το γεγονός ότι δεν είχε αντιμετωπιστεί η ξεροφθαλμία από πριν. Παίρνοντας ένα ιστορικό, το οποίο είναι πολύ ωραίο να έχουμε ρωτήσει έναν γιατρό για να μπορέσουμε να το συντάξουμε και να έχουμε όσες περισσότερες ερωτήσεις και να έχουμε πλαισιώσει το πρόβλημα, λύνουμε κάποια θέματα για να προχωρήσουμε στην εφαρμογή. Όμως θεωρώ ότι δεν έχουν κάνει την εξέταση, οπότε απαντούν όχι, μόνο και μόνο για να κάνουν την εφαρμογή. Σωστά. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί, ενώ το ιστορικό μου λέει ότι δεν έχω πρόβλημα, να μπορώ να τα διακρίνω εγώ που δεν είμαι γιατρός, με γυμνό μάτι ή 2-3 σημεία, ώστε να δώσω μια κατεύθυνση να έρθουν σε κάποιον οφθαλμίατρο για εξέταση πριν προβούμε σε κάποια τέτοια διαδικασία. Νομίζω τα δύο βασικά, αν ο ασθενής δεν μπορεί να έρθει στον οφθαλμίατρο για να κάνει μια ολοκληρωμένη εξέταση, είναι να ρωτήσεις εάν ποτέ έχει τσίμπλες, γιατί πολλοί ασθενείς θεωρούν ότι οι τσίμπλες είναι φυσιολογικές. Μα οι τσίμπλες δεν είναι φυσιολογικές. Αυτό είναι το πρώτο, το οποίο θα πρέπει να έχεις στο ιστορικό σου. Και το δεύτερο, αν περιοδικά έχουν κόκκινα μάτια ή παθαίνουν αυτό που θεωρεί ο κόσμος συχνά επιφυκίτιδες. Άλλος ένας μεγάλος μύθος. Δεν είναι όλες αυτές οι επιφυκίτιδες. Πολλές από αυτές είναι απλά ξηρά μάτια. Οπότε, αν με γυμνό μάτι έχεις ένα λευκό μάτι, το οποίο δεν έχει καθόλου τσίμπλα, και εκεί που πας να κάνεις την εφαρμογή σου, ουσιαστικά δεν δεις καθόλου σμίγμα, τότε κατά πάσα πιθανότητα είσαι ασφαλής. Είσαι ασφαλής. Να πούμε λίγο για την ανατομία με πολύ απλά λόγια, ίσως για να καταλάβουν. Θα ήθελα να μας δείξεις, για να καταλαβαίνουν. Ναι, να σας δείξω και να εξηγήσω. Ουσιαστικά τα βλέφαρά μας καλύπτουν τον οφθαλμό μας. Αυτό είναι το μάτι μας σε μια εγκάρσια τομή. Ωραία. Αυτό είναι το μπροστινό παράθυρο του ματιού μας, ο κερατοειδής. Στη συνέχεια ο φακός μας, το τζέλ και οδηγεί όλη την πληροφορία στην οχρά κοιλίδα και στο οπτικό νεύρο. Σωστά. Τα βλέφαρά μας είναι ακριβώς από πάνω, δηλαδή φτάνουν σε ένα σημείο που καλύπτουν τον κερατοειδή μας. Σωστά. Στα βλέφαρα πάνω και κάτω έχουμε κάποιους αδένες, σμιγματογόνους αδένες. Ναι. Τα δάκρυά μας δεν είναι απλό νεράκι, έχει 3 διαφορετικά στοιχεία. Δηλαδή έχει την υδαρή στοιχεία, τα βληνώδη στοιχεία και λιπαρά στοιχεία. Αυτό λοιπόν το λιπάκι είναι αυτό το οποίο παράγουν οι αδένες μας. Και η βλεφαρίδα βγαίνει ακριβώς εκεί, ακριβώς μπροστά από τον αδένα που παράγουμε το λίπος. Γι' αυτό και πολύ συχνά σε αισθητική χρησιμοποιείτε τον όρο waterline. Και πόσο πολύ ωραία είναι να τονίζουμε το waterline. Και πραγματικά τονίζουμε πολύ ωραία το waterline. Και στο μακιγιάζ και στις βλεφαρίδες και στο ημιμόνιμο μακιγιάζ eyeliner, όταν αυτό τονιστεί, τονίζεται το μάτι. Γι' αυτό λοιπόν λέγεται waterline, γιατί είναι η γραμμή η οποία παράγει το λίπος των δακρύων μας. Το λίπος των δακρύων μας, από τη στιγμή που θα πλύνουμε τα μάτια, είναι πολύ σημαντική αυτή η ερώτηση. Από τη στιγμή που θα πλύνουμε τα μάτια, πες μου σε πόσο χρόνο ξεκινά να παράγεται ξανά. Συνεχώς παράγεται. Συνεχώς. Το θέμα είναι ότι αν βάλουμε ουσίες οι οποίες τον μπλοκάρουν, απλά μπλοκάρουν τους αδένες. Οπότε στη συνέχεια πολύ συχνά έχουν πρισμένα μάτια, κόκκινα βλέφαρα, περισσότερο μαύρους κύκλους και μια υπερπαραγωγή σμίγματος, γιατί αυτό το έχει μπλοκάρει, προσπαθεί ο αδένας να παράγει και να παράγει και να παράγει. Γι' αυτό είπα ότι είναι πολύ σημαντικό με γυμνό μάτι να μην δεις τσίμπλα, σμίγμα. Ο λόγος που σε ρώτησα είναι πολύ συγκεκριμένος, γιατί όταν έρχονται να κάνουν κάποια εφαρμογή, εγώ θέλω οπωσδήποτε να μην υπάρχει μακιγιάζ 24 ώρες, γιατί ξέρω ότι η βλεφαρίδα μας έχει μέσα λέπια και κρατάει προϊόν, οπότε δεν θα με αφήσει να κάνω σωστό πολυμερισμό για τα extension. Και ο δεύτερος είναι ότι μου λένε: έχω πληθεί στο σπίτι, είμαι μια χαρά από το πρωί, αλλά ξέρω ότι αναπαράγεται συνέχεια αυτή η λιπαρότητα και θέλω να πληθούν την ίδια στιγμή. Σε στεγνή βλεφαρίδα να κάνω την τοποθέτηση, γιατί μετά θα συνεχίζει να παράγεται. Υπάρχει όμως και ένας άλλος μύθος ή πραγματικότητα που θα μας τον λύσει σήμερα. Για να μην μου φύγουν τα extension, δεν πλένω τα μάτια μου. Νομίζω... Μου έχει τύχει κοπέλα η οποία έχει έρθει από άλλη τεχνήτρια και όταν αντίκρισα το αποτέλεσμα μου είπε ότι δεν τις έχω βγάλει ποτέ 6 χρόνια και δεν τις έχω πλύνει. Ξεκάθαρα νομίζω μύθος. Εφόσον έχει τεχνική, έχει γίνει σωστά, το οποίο αυτό είναι το δικό σου κομμάτι. Για να μην μου φύγουν. Φοβούνται ότι όταν τις πλένουν, από αυτό φεύγουν. Δεν καταλαβαίνουν ότι ανανεώνονται.
Δεν ανανεώνονται οι βλεφαρίδες? Φυσικά ανανεώνονται. Σκέψου ότι 20-30 χρόνια πριν, όταν έκαναν οι παλαιοί οφθαλμίατροι την επέμβαση καταράκτη, τις έκοβαν τις βλεφαρίδες. Τις έκοβαν. Και φυσικά όλοι αυτοί οι ασθενείς μετά από λίγο καιρό ξανά είχαν βλεφαρίδες. Εμείς πια με τις σύγχρονες τεχνικές που κάνουμε τον καταράκτη μέσα σε 5 λεπτά, δεν χρειάζεται να τις κόψουμε. Αλλά φυσικά και ανανεώνονται όπως η τρίχη των μαλλιών μας. Έτσι ακριβώς. Αυτό ακριβώς τους λέω. Άρα, είναι μύθος ή πραγματικότητα πάλι το ότι έβαλα κάπου βλεφαρίδες και έχασα τις βλεφαρίδες μου? Μύθος. Οπότε είναι καθαρά μύθος, άρα αυτό που συμβαίνει είναι στην τελογενή φάση που ήταν εκείνο το διάστημα κάποιες τρίχες, τις έχασε από λάθος, ας πούμε, τεχνική, αλλά φυσικά ξέρω ότι υπάρχουν και κάποια κολλήρια ή κάποιοι οροί που μπορούν να ενισχύσουν την ανάπτυξη της τρίχας σε μια τέτοια δύσκολη διαδικασία, αν κάποιος τις χάσει. Ναι, βέβαια πάντα η πρόληψη είναι το καλύτερο. Η πρόληψη είναι το καλύτερο. Έτσι θεωρώ. Ξεκάθαρα υπάρχουν φάρμακα, ξεκάθαρα υπάρχουν όροι, προκειμένου να έχεις μια αναγέννηση των βλεφαρίδων. Αλλά δεν θα έλεγα ότι εγώ θα προτείνω και θα δασκαλέψω σε αυτή την κατεύθυνση. Προφανώς. Πάντα η πρόληψη είναι καλή, δηλαδή να γίνεται με τον σωστό τρόπο. Σίγουρα κάτι άλλο έγινε. Να έκανε κάποια extension, για αυτόν τον λόγο να έπεσε η βλεφαρίδα. Το αποκλείον έγινε με σωστό τρόπο. Okay. Το άλλο που θέλω να σε ρωτήσω είναι για τις γυναίκες οι οποίες έρχονται ή φοβούνται να κάνουν βλεφαρίδες, γιατί μια φίλη μου έπαθε μία αλλεργία, πρίστηκαν τα μάτια της, δεν μπορούσε να δει, για ακραίες περιπτώσεις. Ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Σωστά. Ξεκάθαρα. Και γι' αυτό μίλησα για το σωστό ιστορικό. Δηλαδή, όπως είπα, η ξηροφθαλμία υπάρχει σε όλους μας. Στις λίγο μεγαλύτερες ηλικίες, δεν μιλάμε για μεγάλες ηλικίες, δηλαδή μετά την νεανική ηλικία, όλοι ξεκινούμε να έχουμε ένα βαθμό βλεφαρίτιδας. Οπότε, μια γυναίκα η οποία έχει μια έξεση βλεφαρίτιδας, η οποία φυσικά δεν την θεραπεύει, απλά έρχεται και το extension και την κάνει χειρότερη. Οπότε, τι χρειάζεται? Χρειάζεται ουσιαστικά να κάνει στη συνέχεια αυτό που θα έπρεπε να έχει κάνει προτού της να αποθέσει. Την εξέταση. Μια θεραπεία της βλεφαρίτιδας. Λύνεται, ουσιαστικά μετά έχει μια έξαρση της βλεφαρίτιδας, που απλά η ίδια θεραπεία πιο έντονη θα μπορούσε να έχει γίνει από πριν για να το αποφύγει. Έχω δεχτεί τηλέφωνο και γι' αυτό σε έχω καλέσει και το γνωρίζεις, από κοπέλα που από άλλη τεχνική έχει πάθει αλλεργία. Τι μπορούμε να κάνουμε σε μια τέτοια περίπτωση? Όταν έχει βάλει τις βλεφαρίδες, το μάτι έχει πριστεί και έχει βγάλει αλλεργία. Είναι αλλεργία από το υλικό, είναι αλλεργία από το UV? Εκεί χρειάζεται εξέταση, καταρχήν από τον οφθαλμίατρο. Ουσιαστικά, αν είναι από το υλικό, θα φανεί αν υπάρχουν τα θυλάκια και τα στοιχεία φλεγμονής πολύ κοντά στο σημείο που έχουν τοποθεθεί. Αλλά μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να είναι από το υλικό. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, ανάλογα με την τεχνική, απλά θα πρέπει να δώσουμε μία αγωγή, η οποία να είναι αντιαλλεργική. Δηλαδή, στην αρχή τη δίνουμε κάποια πολύ ήπια κορτιζονούχα κολλήρια, να καταστήλουμε τη φλεγμονή. Αυτό δίνουμε σε όλες τις αλλεργίες, αυτό θα δώσουμε και στους οφθαλμούς. Χρειάζεται συγκεκριμένη εξέταση για να καταλάβουμε πού είναι η αλλεργία. Αν η αλλεργία είναι στο υλικό του extension αυτό καθ' αυτό, ξεκάθαρα θα πρέπει να απομακρυνθεί. Αλλά άμα η αλλεργία ήταν πιο ήπια και μια πάθηση που υπήρχε και απλά έπεσε λίγο κόλλη και ξεράθηκε και κοκκίνησαν πολύ τα μάτια, πια αντιμετωπίζουμε αυτό. Αυτό είναι πολύ εξειδικευμένο και εκεί πρέπει να εξεταστεί από τον οφθαλμίατρο. Ένας άλλος μύθος ή πραγματικότητα που θέλω να μου πεις είναι ότι γυναίκες οι οποίες έχουν κάνει μια εφαρμογή κάπου αλλού έχουν έρθει και μας έχουν πει ότι ο οφθαλμίατρός μου είπε οτιδήποτε έχω πάθει είναι από βλεφαρίδες. Γενικά υπάρχει μία αντιμετώπιση όλων των συναδέλφων και, συγγνώμη αν ακουστεί σεξιστικό, των ανδρών, να ενοχοποιούν το μακιγιάζ. Οπότε βλέπετε ότι και εγώ σήμερα είμαι βαμμένη. Και πολύ ωραία βαμμένη. Είμαι βαμμένη, αλλά το βασικό είναι η σωστή απομάκρυνση και νομίζω το τόνισα και πριν. Και το πιο εύκολο είναι να πεις σε έναν ασθενή ότι βλέπει βλεφαρίδες, φτάνει οι βλεφαρίδες σου, μη τις κάνεις και τελείωσε. Αλλά έτσι δεν θα είχαμε προχωρήσει. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο να μην βγαίνουμε και στον δρόμο, να μην χρησιμοποιούμε αυτοκίνητα για να μην πάθουμε ατύχημα.
με πολύ απλό τρόπο. Ή τώρα πια η ιατρική έχει προχωρήσει. Κάνουμε επεμβάσεις για την καλύτερη ποιότητα της ζωής μας. Κάνω χειρουργία προκειμένου ο κόσμος να απαλλαγεί από τα γυαλιά του σε όλες τις ηλικίες. Καταντάει αυτό να είναι ουσιαστικά αισθητικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα αποφύγουμε. Γι' αυτό η επιστήμη προχωρά. Για να μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε μια πολυτέλεια στην καθημερινότητά μας. Και σε ορισμένες γυναίκες αυτό σημαίνει να έχουν μακιγιάζ και αυτό σημαίνει να έχουν πιο μακριές βλεφαρίδες. Θεωρώ ότι είναι πραγματικά μύθος ότι φταίνε το μακιγιάζ, φταίνε όλα. Είμαι κάθετη στο ότι απλά θα πρέπει να απομακρύνονται και να καθαρίζονται σωστά. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις στις οποίες εφόσον παρατηρούν οι γυναίκες, εφόσον κάνουν extension eyelashes, μετά αποκτούν τσίμπλες. Αυτό που είπες πριν. Σε αυτή τη φάση είναι κάτι που προϋπήρχε ή έχει επιδεινωθεί από τα extension? Θεωρώ ότι είναι κάτι που προϋπήρχε. Αν θέλεις να σου πω την προσωπική μου άποψη, όλοι μας λέμε και μεταξύ μας οι συνάδελφοι ότι ουσιαστικά οι γυναίκες οι οποίες πηγαίνουν και κάνουν μόνιμο τατού μολύβι, μόνιμες βλεφαρίδες extension, έχουν ουσιαστικά λιγότερες πιθανότητες να πάθουν βλεφαρίδιδα από εμένα, που βάζω κάθε μέρα 3 στρώσεις μασκάρα και μολύβι για να γίνω πιο ξεκάθαρα. Έχουμε λιγότερες πιθανότητες. Γιατί εγώ φοράω UV lashes. Έχουμε λιγότερες. Ουσιαστικά όταν κάνεις μια τέτοια εφαρμογή, αποφεύγεις την καθημερινή εναπόθεση υλικού. Δηλαδή, εγώ που κάνω κάθε μέρα μάσκαρα, κινδυνεύω περισσότερο να πάθω βλεφαρίδιδα από κάποια άλλη που έχει κάνει εφαρμογή βλεφαρίτιδα με το UV ειδικά, που έχει χρησιμοποιηθεί minimum κόλλα, από μένα που κάθε μέρα βάζω μια στρώση μάσκαρα που μπορεί το βράδυ να μην την απομακρύνω και ολικώς. Έχουν γεμίσει τα μάτια μου, θα με εξετάσει μετά, γιατί δεν περίμενα να ακούσω αυτό σήμερα. Δεν το είχα προγραμματίσει. Δηλαδή αυτή την έκπληξη που δεν το ήξερα ότι είναι τόσες λιγότερες πιθανότητες σε μένα και περισσότερες σε σένα. Νομίζω είναι απλό και το καταλαβαίνετε και θέλω να το καταλάβουν και αυτοί που μας ακούν. Δηλαδή, όταν βάζουμε το μολύβι κάθε μέρα και τη μάσκαρα κάθε μέρα, αυτό πηγαίνει και επικάθεται στους αδένες. Ενώ η βλεφαρίδα που απλά έχει κολλήσει και έχει μείνει, δεν θα προκαλέσει κάτι. Δηλαδή, προσπαθώ να το εξηγήσω με πολύ απλό τρόπο. 2 χιλιοστά από τον θύλακα δεν γίνεται επάνω, οπότε την αφήνει να αναπτύσσεται. Γι' αυτό λέμε αν γίνει σωστά. Ενώ η μάσκαρα μπαίνει από πάνω, έχεις απόλυτο δίκιο. Αν μια γυναίκα φοράει φακούς, είτε ημερησίους είτε μυοπίας, επιτρέπεται να κάνει αυτή την τεχνική? Επιτρέπεται. Απλά, όπως λέμε σε όλους τους χρήστες φακών επαφής, χρειάζεται η σωστή ενυδάτωση. Όλοι οι χρήστες φακών επαφής θα πρέπει ανά 4 ώρες χρήσης φακών να αναποθέτουν ένα τεχνητό δάκρυ. Η βλεφαρίδα δεν εμποδίζει σε κάτι εφόσον ενυδατώνονται σωστά τα μάτια. Εμάς η εφαρμογή μας είναι περίπου στη 1 ώρα και 45 λεπτά, οπότε σε αυτή τη φάση δεν μπορεί να κάνει βλεφαροσπασμό. Δεν ενυδατώνονται τα μάτια. Συνήθως προτείνουμε να αφαιρέσουν τους φακούς σε ένα νεράκι. Αν κάποιος επιθυμεί να τους φοράει, μπορεί να πάθει βλάβη με το UV? Όχι, απλά μπορεί να χαλάσει ο φακός ο οποίος φοράει και να χρειάζεται να το πετάξει, να πάθει βλάβη το μάτι του, αυτό καθ' αυτό όχι. Και εδώ να πω ότι ουσιαστικά αυτό που προσπαθήσαμε να ξεκινήσουμε πριν και νομίζω ότι είναι η ώρα να το αναφέρουμε, το UV χρησιμοποιείται θεραπευτικά στην ξηροφθαλμία. Εσείς χρησιμοποιείτε ένα μήκος κύματος, από ό,τι μου είπες, περίπου 400 με 500. Ναι, είναι χαμηλό. Ακριβώς. Στους ασθενείς που έχουν πολύ έντονη ξηροφθαλμία, ασθενείς που βλέπω που έχουν αυτοάνωσα νοσήματα, οι γυναίκες μεγαλύτερες οι οποίες είναι στην εμεινόπαυση και έχουν ορμονική διαταραχή, άνθρωποι που είναι πολύ την ώρα μπροστά από έναν υπολογιστή ή εκτίθενται λόγω της δουλειάς τους σε περιβάλλοντα που παθαίνουν ξηροφθαλμία. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Το πιο απλό είναι το τεχνητό δάκρυ. Το πιο απλό. Τώρα πια έχουμε συσκευές, μέχρι τον οποίο έχω και στο ιατρείο μου, για να καθαρίζουμε ουσιαστικά τα βλέφαρα και να καταστέλουμε έτσι τη φλεγμονή. Το τελευταίο που έχουμε στα χέρια μας είναι το OptiLight, δηλαδή εφαρμογή UV, απευθείας στους αδένες, σε ένα μήκος κύματος που είναι περίπου από 590 έως 1000, για να καταστήλει τη φλεγμονή και την παραγωγή σμίγματος. Είναι κάτι αντίστοιχο του IPL που κάνουν οι δερματολόγοι για να καλυτερεύσουν την επιφάνεια της επιδερμίδας. Εμείς χρησιμοποιούμε ένα άλλο μήκος κύματος, είναι UV θεραπεία, που χρησιμοποιούμε αντίστοιχα patches με αυτά που χρησιμοποιείτε και εσείς για να το εφαρμόσετε στις βλεφαρίδες. Εσύ πηγαίνεις στη βλεφαρίδα, εμείς το εφαρμόζουμε στη ρίζα από πάνω στην άκρη του βλεφάρου, ουσιαστικά για να καθαρίσουμε και να θεραπεύσουμε τη δυσλειτουργία των μυφομιανών αδένων. Οπότε ξεκάθαρα χρησιμοποιείται και από εμάς για θεραπευτικούς λόγους. Λίγο χιλιοστά πιο πάνω.
Άρα το UV μας λες ότι σήμερα είναι θεραπευτικό, έχει βγει δηλαδή για την ξηροφθαλμία μια καινούργια θεραπεία, η οποία έχει θετικά αποτελέσματα, οπότε εφόσον αυτό υπάρχει πλέον στην ιατρική, είναι σίγουρο ότι κοντά σε αυτό που κάνουμε εμείς δεν είναι τόσο βλαβερό όσο πιστεύει ο κόσμος. Είμαι περίπου 10 χρόνια τεχνήτρια πάνω στις βλεφαρίδες και προσπαθώ συνέχεια να εξελίσσομαι. Πριν από ένα χρόνο, 8 μήνες περίπου, ανέβασα ένα βίντεο για την τεχνική που την είδα στο εξωτερικό και θεώρησα ότι είναι ένα βήμα μπροστά. Κάτω από αυτό το βίντεο νομίζω ότι έχω διαβάσει τα χειρότερα σχόλια για την κακοήθεια, για τα λεφτά, έχω φέρει το UV, θα προκαλέσω πολύ μεγάλη ζημιά στον κόσμο. Θα ήθελα να μου πεις τη γνώμη σου σε σχέση με την παλαιότερη τεχνική που σου έχω πει με ποιο τρόπο γίνεται και με την τεχνική τώρα των UV. Θέλω μια επιστημονική άποψη, γιατί εγώ δεν είμαι γιατρός, οπότε σίγουρα προηγείσαι και έχει μεγαλύτερη βαρύτητα ο λόγος σου. Ωραία, ναι, σε ευχαριστώ. Νομίζω ότι είπα και πιο πριν, το χρησιμοποιούμε και εμείς UV μερικά χιλιοστά πιο πάνω, θεραπευτικά. Να επισημάνω ότι πάντα είναι απαραίτητη η κατάλληλη προστασία. Δηλαδή, εσένα σε εμπιστεύομαι, είσαι σοβαρή επαγγελματίας, θα το κάνεις με τα κατάλληλα patches. Αυτό θέλω να το τονίσω και να το υπερτονίσω. Ναι, και πρέπει να σφραγίζεται το μάτι. Είναι το πρώτο πράγμα που μαθαίνω και στην εκπαίδευσή μου. Πρέπει να σφραγίζεται εντελώς. Ακριβώς. Εφόσον λοιπόν σφραγίζεται, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να φοβόμαστε για κάποια επιβλαβή δράση. Αντίστοιχα με αυτό που ανέφερα με τα προϊόντα μακιγιάζ πριν, μια καινούργια τεχνική, η οποία ουσιαστικά χρησιμοποιεί ένα πολύ απλό πολυμερές. Η προηγούμενη τεχνική, όπως έχω καταλάβει και όπως έχω ακούσει, είναι ένα πολύπλοκο πολυμερές από 3 διαφορετικά πολυμερή και πολύ περισσότερη ποσότητα από αυτό το πολυμερή και την κόλλα και διάφορους σταθεροποιητές, δηλαδή αρκετά υλικά. Οπότε όλα αυτά τα υλικά να αποτίθενται στην περιοχή, προκειμένου στο τέλος να κολλήσει, να το πω εγώ με πολύ απλά λόγια, το εξέψον της βλεφαρίδας. Εδώ χρησιμοποιείς μια ελάχιστη ποσότητα υλικού, ένα πολύ απλό πολυμερές, που με το UV κολλάει αρκετά αποτελεσματικά. Ναι, γιατί χρειάζεται πολύ λιγότερη ποσότητα, γιατί πολυμερίζεται και δεν περιμένω την υγρασία και τη θερμοκρασία χώρου. Δεν βάζω ποσότητα, γιατί είναι μια δουλειά η οποία είναι και έντοιμα με το χέρι. Άρα γίνεται και πολύ γρήγορα και ποσοστιαία, δηλαδή έχει πολύ μεγάλη διαφορά από αυτό που είχε πριν. Οπότε, ξεκάθαρα, μόνο από αυτή την άποψη, μόνο επειδή μιλούμε για μικρότερη ποσότητα υλικού, υπάρχει μια υπεροχή σε αυτή τη μέθοδο. Όσο είμαι στην Ελλάδα, και δεν είμαι λίγα χρόνια, έχω επιστρέψει 3,5 χρόνια από την Αγγλία, δεν έχω δει προσωπικά κάποια η οποία να έχει αλλεργία και έντονο ερεθισμό, μόνο τους ήπιους ερεθισμούς, τους οποίους αντιμετωπίσαμε με κολλήρια. Ωστόσο, όλα τα χρόνια στην Αγγλία, τα οποία δεν ήταν και λίγα, ήταν μια δεκαετία, όσες φορές είχαμε τα πολύ έντονα περιστατικά, ήταν επειδή το πολύ υλικό, η κόλλα, ουσιαστικά είχε πάει στον κερατοειδή και είχε ερεθεί στον κερατοειδή. Οπότε, θεωρώ ότι εκεί είναι το πρόβλημα. Εκεί υπήρχε το πολύ μεγάλο πρόβλημα, ότι αυτή η κόλλα είχε ερεθίσει τον κερατοειδή μας. Οπότε θεωρώ ότι με αυτή την τεχνική αυτό πια το αποφεύγουμε. Το αποφεύγουμε. Ο λόγος που την επέλεξε σαν τεχνική είναι γιατί έχει 80% λιγότερες πιθανότητες σε αλλεργίες, το οποίο μας το είπες και εσύ πριν σε σχέση με τα υλικά. Και το δεύτερο, που στην αρχή με άγχωνε, αλλά διάβασα πάρα πολύ και τώρα με την κουβέντα μας το κατανοώ, τι βλάβη θα είχε για μένα που εγώ είμαι με ανοιχτά τα μάτια και βλέπω την τεχνική. Γιατί ήμουν σίγουρη ότι για τους ανθρώπους που είναι σφραγισμένα τα μάτια δεν υπάρχει θέμα, αλλά δεν ήξερα, παρόλο που μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η δουλειά, πόσο επιβλαβές μπορεί να ήταν μακροπρόθεσμα για μένα. Υπάρχει κάποιο κολλήριο που μπορούμε να προστατεύσουμε εμείς τα μάτια μας, καθώς δεν το βλέπουμε απευθείας? Δηλαδή, αν θα είχε βλάβη, θα ήταν αν έπεφτε απευθείας στα μάτια μας. Ναι, ακριβώς. Η βλάβη θα ήταν αν έπεφτε απευθείας. Αν έπεφτε απευθείας. Εμείς δεν βλέπουμε το φως, βλέπουμε την πηγή του φωτός απλά στοχευμένα σε πολύ μικρή εμβέλεια που είναι πάνω στη βλεφαρίδα από συγκεκριμένη απόσταση. Και επειδή είναι πάρα πολύ μικρή η περιοχή, γι' αυτό δεν κάνει και διάχυση γύρω-γύρω. Γι' αυτό και είσαι προστατευμένη. Υπάρχει κάποιο κολλήριο, έτσι, σαν γιατρός, που μπορεί να μας προτείνεις για την δική μας προστασία, καθώς εμείς εκτίθεμε στην τεχνική, που να μπορούμε και τα μάτια μας να έχουν σωστή υγρασία, γιατί φαντάζομαι ξηροφθαλμία είναι και από τεχνήτριες. Και εμείς δηλαδή, χωρίς να φοράμε extension, μπορεί να έχουμε μια πάθηση. Νομίζω ότι αυτό το οποίο έχουμε πάθει όλοι, και πολύ περισσότερες εσείς τεχνήτριες, είναι ότι έχουμε όλοι μια ξηροφθαλμία, επειδή είμαστε πολλή ώρα συγκεντρωμένοι μπροστά σε ένα κινητό ή σε έναν υπολογιστή, αντίστοιχα εσείς στην εφαρμογή. Κάθε φορά που ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας, παράγουμε μια νέα δακρυϊκή στιβάδα. Και
Αυτό το οποίο είναι έτσι πολύ σωστό και το λέω σε όλους μας τους ασθενείς για να το καταλάβουν και ελπίζω να το καταλάβεις και εσύ και όσοι θα μας ακούσουν, είναι ότι το δάκρυ μας είναι ο πρώτος φακός. Δηλαδή, αν έχεις ένα σωστό δάκρυ, βλέπεις καλά. Άμα δεν έχεις καλό δάκρυ, δεν βλέπεις. Είναι πραγματικά ο πρώτος φακός. Είναι κάτι το οποίο το λέω και στους ανθρώπους για να αποφύγουν, να καθυστερήσουν την πρεσβειοπία. Ενυδατώνετε καλά τα μάτια σας και έτσι θα καθυστερήσετε αυτό το σύνμισο που ξεκινάνε όλοι να βάζουν στα 40 και στα 45. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε την ποιότητα των δακρύων, αρκεί μια εξέταση σε σένα? Αρκεί μια εξέταση, έχουμε απεικονιστικό, θα το δείξουμε και αργότερα, θα το εξετάσω και εσένα. Πολύ ωραία. Δείχνουμε ακριβώς τη δακρυϊκή στιβάδα, το tear break-up time, δηλαδή πόσο γρήγορα εξατμίζεται το δάκρυ, πόσο καλής ποιότητας είναι το δάκρυ, πώς είναι ακριβώς οι αδένες, αν είναι μπλοκαρισμένοι και αν δυσλειτουργούν. Και βάσει αυτού εμείς ανάλογα προτείνουμε και τα δάκρυα. Υπάρχουν όλων των τύπων δάκρυα για όλους τους ασθενείς, για πολύ πιο σημαντικές περιπτώσεις όταν κάνουμε επεμβάσεις. Αλλά ουσιαστικά κάνουμε αναπλήρωση αυτούς της στιβάδας που λείπει. Όλοι μας λοιπόν, και εγώ, επειδή εκτιθέθουμε και συγκεντρωνόμαστε, εγώ είμαι μπροστά από μια λιχνία, μπροστά από ένα μικροσκόπιο που δεν ανοίγω κλείνω τα μάτια μου, αυτό σημαίνει ότι εκείνη την ώρα που συγκεντρωνόμαστε, ασυνείδητα, έτσι είναι φτιαγμένος ο οργανισμός μας, δεν τα ανοιγοκλίνουμε. Και αυτό είναι για σωστό λόγο, για να μπορούμε να κάνουμε καλή εστίαση και να βλέπουμε σωστά. Οπότε, εσύ στα τεχνίτερη πραγματικά κάνεις πολλή εστίαση και τα ανοιγοκλίνεις σίγουρα λιγότερο από έναν άνθρωπο που πατάει στον δρόμο και χαζεύει. Θα σου πρότεινα να χρησιμοποιήσεις και εσύ, όπως το έχω προτείνει, κάποια τεχνητά δάκρυα μέσα στην ημέρα, αυτό που είπα, ένα δάκρυ ανά 4 με 5 ώρες. Να σε ρωτήσω κάτι που είχα μία πορεία από μικρή. Γιατί τα δάκρυά μας είναι αλμυρά? Τα δάκρυά μας, όπως είπα και πριν, δεν είναι νεράκι. Έχουν δηλαδή στοιχεία βλενογόνου, στοιχεία λίπους και στοιχεία νερού. Είμαι σίγουρη ότι όλοι έχουν αυτή την απορία, παιδιά. Γιατί τα δάκρυά μας είναι αλμυρά. Είναι αλμυρά. Γιατί καταλαβαίνω τι θα γίνει από κάτω. Και τώρα που φτάνει και το καλοκαίρι, και πάρα πολλοί με ρωτούν, το θαλασσινό νερό και η έκθεση στο θαλασσινό νερό, πάντα λέω να μην ανοίγουν οι ασθενείς τα μάτια τους μέσα στη θάλασσα. Πιο πολύ επειδή δεν ξέρουμε την καθαρότητα στη θάλασσα. Αλλά στα βλέφαρα, στο δέρμα, στις βλεφαρίδες, κάνει καλό. Γι' αυτό το λόγο. Είναι η διαφορά της όσμωσης ουσιαστικά. Μου έχουν πει ότι ειδικά το καλοκαίρι που έχει μια έτσι, ανωδική πορεία τα extension για να μην βάφονται, να μην υδρώνουν, να μην τους φεύγουν, να είναι μακιγιαρισμένες στην θάλασσα, έχει παρατηρηθεί ότι σκληραίνουν. Σκληρώνουν από το αλάτι της θάλασσας. Εμείς τους λέμε να το ξεπλένουν με νερό για να υπάρχει, να είναι φλάφι, να είναι υγιή, να μην ξεραίνονται, όπως ξηραίνονται και τα μαλλιά. Όπως είναι τα μαλλιά, ακριβώς. Άρα υπάρχει και κάποια, εκτός από τα δάκρυα και κάτι άλλο το οποίο θα μπορούσαν να βάλουν για αυτούς τους καλοκαιρινούς μήνες ώστε να ενυδατώνονται καλύτερα όλη η περιοχή. Νομίζω ότι εσείς έχετε διάφορα προϊόντα, τύπου σαν λαδάκι, τα οποία τα προτείνετε για τις βλεφαρίδες. Τα προτείνουμε μόνο με τη μέθοδο του UV, γιατί το λίπος που παράγουν οι βλεφαρίδες που μας είπες πριν και οτιδήποτε προϊόν που έχει μέσα έλαιο είναι το αντίδοτο της κόλλας με την παλιά μέθοδο. Άρα με το UV μπορούν πλέον και τα μάτια να ενυδατώνονται και να πλένουν και να μην τους φεύγουν και να χρησιμοποιούν τέτοια σέρουμ. Ναι, υπάρχουν τέτοια σέρουμ τα οποία μάλιστα παράγουν και εταιρείες που παράγουν και δικά μας οφθαλμολογικά κολλήρια. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί για να προτείνω, γιατί δεν είναι δουλειά μου να προτείνω για τις βλεφαρίδες. Το γνωρίζω όμως, το γνωρίζω ότι υπάρχουν και όταν με ρωτούν, συστήνουν να τα χρησιμοποιούν. Τελειώνοντας, θέλω να σου ρωτήσω κάτι που μου έκανε φοβερή εντύπωση πριν από 1 χρόνο περίπου. Υπήρχε ένα διάστημα που ακούστηκε κάπου στο ίντερνετ ότι είναι καλό να σταματήσει ο κόσμος, οι γυναίκες να βάζουν βλεφαρίδες και υπάρχει ένα κολλήριο που είναι για μια συγκεκριμένη πάθηση των ματιών, το οποίο έχει σαν αντένδειξη να μεγαλώνουν οι βλεφαρίδες, αλλά εγώ το είδα σε πελάτησά μου, να γίνονται πάρα πολύ μεγάλες. Οπότε πήγαινε ο κόσμος χωρίς συνταγή γιατρού και έπαιρνε αυτό το κολλήριο. Ήμουν ενάντια χωρίς να ξέρω, αλλά σίγουρα δεν είμαι γιατρός για να πω. Θα ήθελα για αυτό το πράγμα λίγο τη γνώμη σου. Έχω δημοσίευση γι' αυτό. Έχω δημοσίευση γι' αυτό και έχω παρουσίαση στο Ευρωπαϊκό ουσιαστικά Συνέδριο Φαρμακοπλαστικής. Παρότι εμένα εξειδίκευσή μου είναι χειρουργική καταράκτη και παθήσεις εμφυλοστροειδούς. Παρόλα αυτά, ήταν ένα καινούριο κολλήριο τότε, το οποίο πραγματικά χρησιμοποιούνταν και οι ασθενείς είχαν πιο μακριές βλεφαρίδες, το λεγόμενο Λούμικαν, το οποίο είναι εξαιρετικό κολλήριο για το γλαύκομα, πραγματικά αποτελεσματικό και στην Αμερική... Ας μην το πούμε. Okay, δεν ξέρω, κι εγώ δεν ξέρω.
Στην Αμερική από αυτό το κολλήριο είχαν βγάλει και ειδικό σκεύασμα για να το αποθέτουν στις βλεφαρίδες. Σωστά. Αυτό για γυναίκες που έχουν κάνει κάποιες θεραπείες, νομίζω. Ακριβώς. Αυτό το οποίο εμείς παρουσιάσαμε είναι ότι δυστυχώς οι ασθενείς με γλαύκομα, γιατί η μελέτη μου ήταν πάνω στους γλαυκοματικούς οι οποίοι χρησιμοποιούν το συγκεκριμένο κολλήριο, υπάρχει μια απώλεια του οπισθοκοτικού λίμπους. Δηλαδή η εικόνα τους γενικευμένα μετά ήταν πάρα πολύ χειρότερη. Γύρω-γύρω έχουμε ένα λίπος και στη συνέχεια ουσιαστικά είχαν πολύ βαθιά βλέφαρα και χάνανε όλο αυτό το λίπος το οποίο υπάρχει για να μας προστατεύει. Δηλαδή το λίπος το υπάρχει γύρω-γύρω από αυτό το βολβό. Οπότε δυστυχώς αυτό το κολλήριο δεν μακρύνει μόνο τις βλεφαρίδες, αλλά χάνεται και όλο αυτό το λίπος γύρω-γύρω. Και τα άνθρωποι που καταλήγουν με αυτά τα πολύ έντονα μάτια, τα οποία είναι σαν ταλαιπωρημένα, σαν γυρασμένα με την απώλεια του λίπους. Οπότε ξεκάθαρα εδώ λέω όχι, ενώ για το γλαύκομα και αν είναι ανάγκη είναι ένα εξαιρετικό κολλήριο. Ήσουν παραπάνω από τις προσδοκίες μου βοηθητική, όχι μόνο για μένα, για όλους μας. Η γνώση σου και ότι είσαι μια επίκουρη καθηγήτρια πλέον και στην Ελλάδα δηλώνει ότι δεν είσαι τυχαία σε αυτή τη θέση. Θέλω να σε ευχαριστήσω. Θέλω πραγματικά όσο επιτρέπεται από την δική μου πλευρά, είτε σε πελάτες είτε σε συναδέλφους, θα δώσω αυτή την πορεία και αυτή τη γνώση. Θα το δώσω το βίντεο ελεύθερα στο ίντερνετ για να μπορέσουν να το δουν, γιατί μας έχεις καταρρύψει μύθους και μας έχεις δώσει φοβερές ελπίδες για το δικό μας τον κλάδο. Θέλω να σε ευχαριστήσω, θέλω να με εξετάσεις για να δούνε και σε πραγματικές συνθήκες, εγώ που είμαι τεχνίτρια ήδη 9 χρόνια σε αυτό το τομέα και φοράω και βλεφαρίδες, να δούμε σε τι κατάσταση είναι τα δάκρυά μου, τα μάτια μου σε αυτή τη φάση που καθημερινά κάνω αυτή τη δουλειά. Μπορείτε να δείτε κι εσείς ότι εδώ η Μαρία έχει πολύ καθάριους αδένες, χωρίς ήχος μείγματος. Μπράβο Μαρία. Εδώ από πίσω φαίνονται όλοι οι αδένες κατά μήκος και κοιτάς και προς τα κάτω. Εξαιρετικές οι βλεφαρίδες. Σε ευχαριστώ. Και γυρίζουμε, βλέπετε ότι εδώ είναι πραγματικά πολύ καθαρή η αδένη σου. Η εξέταση μπορεί να γίνει καθώς είμαι μακιγιαρισμένη και φοράω extension. Ναι, ουσιαστικά εμείς τώρα κάνουμε μια εξέταση για να δω πώς είναι οι αδένες σου και αν έχεις κάποιον ερεθισμό ή κάποια ξηροφθαλμία. Κοιτάς προς τα πάνω. Ναι, εσύ που είσαι πάρα πολύ καλά και πάρα πολύ καθαρή, το μακιγιάζ δεν με ενοχλεί. Τώρα, μια άλλη ασθενής, η οποία ενδεχομένως ερχόταν τώρα με μια έξαρση βλεφαρίτιδας και θα δέχει το μολύβι ακριβώς εδώ, που εσύ είσαι πεντακάθαρη, θα είχα πρόβλημα. Γραμμή, εκεί θα της έλεγα: δεν μπορώ να σας εξετάσω, γιατί δεν μπορώ να ξέρω αν είναι κάτι προσωρινό ή αν είναι κάτι που έχετε όλη την ώρα. Νομίζω ότι σε μια χαρά, να εδώ φαίνεται ακριβώς και στην εικόνα που είναι η βλεφαρίδη σου και από κάτω πώς είναι πάρα πολύ μακριά οι αδένες και είσαι πάρα πολύ καλή. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα ήταν το πρώτο μας podcast. Θα διαπρέψεις και θεωρώ ότι όλες αυτές οι γνώσεις θα έπρεπε να ακούγονται λίγο πιο συχνά, οπότε παρόλο που είστε γιατροί, δεν θέλω να φοβάστε να εκτίθεστε και να μας ενημερώνετε, γιατί η ημιμάθεια μας κάνει να βγάζουμε πάρα πολύ λάθος συμπεράσματα. Σωστά. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και εγώ σε ευχαριστώ.